Πάει τώρα από δεξιά ο Ήψωνας, παλιά στην πλάτη της άμυνας για τον Γεωργίου. Το σουτ που γίνεται ο Στρέζος με διπλή προσπάθεια μαζεύει. Τελείο Παύλου. Πικής Παναφύγει από δεξιά, γυρίζει την μπάλα. Δεν μπόρεσε ο Αλαμπρίτης να μπει στην πορεία της μπάλας, εκεί ελέγχει ο Κοντογιάννης. Τελείο Παύλου στην καρδιά της άμυνας. Ήταν καλή εκτέλεση από μάκρη να είναι η γηπεδούχη. Επιμένει η Ομόνια με Φιάκα. Μια μπαλιά στην περιοχή. Διώχνει και πάλι ο Ήψωνας. Ο Ιωάννου δοκίμασε το σουτ, έξω μπάλα. Ο Πικής ήταν μάλλον. Κοψέ, διαμαρτυρήθηκαν για φάουλ εδώ οι γηπεδούχοι. Κερδίζει και πάλι ο Ήψωνας με τον Γεωργίου τώρα. Πάσα κόπηκε από τον Παύλου. Πάει να βγει μπροστά η Ομόνια. Πέφτουν κορμιά στο γήπεδο. Κερδισμένος ο Ήψωνας. Πάσα από δεξιά. Το σουτ είναι έξω η μπάλα. Στο 21. Μπαλιά του Κοντογιάννη. Θα περάσει κατευθείαν πλάγιο για την Ομόνια. Το οποίο εκτελέστηκε στα γρήγορα από αριστερά. Λαμπρίτης. Πάσα για τον Φιάκα δεν βγήκε. Ελέγχει ο Γεωργίου που γύρισε πιο πίσω. Μπαλιά του Γεωργίου για τον Καρασάουξ. Τώρα πάει να φύγει από αριστερά ο Καρασάουξ. Έχει πάνω του τον Κονομή. Καρασάουξ θα κάνει το πλασέ. Μεγάλη απόκρουση από τον Στρέζο σε κόρνερ στο 39. Είναι μέσα τελικά η μπάλα. Τελείο Φιάκας στην καρδιά της άμυνας, από μάκρη είναι η μπάλα. Ο Σωτηρίου, το σουτ στην κίνηση έξω. Βρίκης ζητά, παίρνει μπάλα ο Παύλου από δεξιά. Παύλου την έχει στο δεξί, περνά για τον Πική που κινείται από δεξιά. Πικής στον Φιάκα από δεξιά. Φιάκας κλείστηκε, θέλει στήριγμα εκεί. Έχει πάνω του τον Κέζο, κάνει την σέντρα ο Φιάκας με φάλσο, πετάχτηκε ο Αλαμπρίτης. Δεν βρήκε την μπάλα, πέρασε out στο 44. Θα δούμε. Μπαλιά του Φιάκα στην καρδιά της άμυνας, από μάκρη να ανοίγει η παιδούχη. Φινίρη Σωτηρίου, το σούτ με το δεξί κόνταρε. Και πάει τώρα ο Τιάκο μόνος με τον Στρέζο, έχει ευκαιρία ο Ήψωνας. Για να δούμε τον Τιάκο, πλασάρει ο Στρέζος. Σωτήρια απόκρουση, επιμένει ο Τιάκο. Απέναντι μπάλα στον Καρασάουξ, έκοψε ο Γαβριλίδης. Επιμένει από αριστερά ο Ήψωνας. Καρασάουξ σε οργανωμένη άμυνα πλέον. Καρασάουξ το γύρισμα στην περιοχή ο Γεωργίου, κόβει άμυνα. Απομακρύνει ο Παύλου, εδώ ο Στρέζος, πραγματικά μια σωτήρια απόκρουση. Έβαλε μπλόκο στον Τιάκο στο 45-2. Πίσω η μπάλα στο Στρέζο. Στρέζος κάνει το γέμισμα. Μπάλα πάει αριστερά στον Αλαμπρίτη, κρατά ο Αλαμπρίτης, συγκλίνει. Περνά για τον Κουμί, Κουμί έξω από την περιοχή το σουτ. Ο Κοντογιάννης με διπλή προσπάθεια μαζεύει την μπάλα. Πλάγια με το Σωτηρίου από αριστερά. Τελείο Σωτηρίου, ψάχνει τον Φιάκα. Κατεβάζει ο Φιάκας από αριστερά, πέρασε εκεί. Δίνει για τον Αλαμπρίτη. Αλαμπρίτη στην περιοχή το σουτ, μαζεύει και πάλι ο Κοντογιάννης. Τελείο Μπάρτη στην περιοχή, απομάκρυνε ο Ιωάννου, το σουτ στην κίνηση, κόντρες, ευκαιρία τώρα πάει να γίνει, δεν έκανε καλό κοντρόλ ο Καρασάουξ, έκανε την σέντρα Σωτηρίου. Σωτήρια απομάκρυνε πιο μακριά ο Φιάκας. Ιωάννου. Μπαλιά του Ιωάννου για τον Αλαμπρίτη, Κουμής για τον Φιάκα. Παρεμβαίνει και κλέβει την μπάλα ο Χαραλάμπους. Και τώρα ο Τιάκο πάει να φύγει τώρα στην επίθεση ο Ήψωνας. Η κάθετη πάσα, ευκαιρία για τον Ήψωνα και τον γκολ. Το 1-0 για τους γηπεδούχους. Στο 59 πρέπει να είναι ο Καρασάουξ αυτός που έστελε την μπάλα στα δίχτυα. Φινίρης. Αριστερά η πάσα για τον Φιάκα. Φιάκας από αριστερά, για να δούμε, έχει τον Αλαμπέρτη για βοήθεια.
Κρατά ο Φιάκας, πάει να περάσει, θα δώσει στον Αλαμπρίτη. Αλαμπρίτη στην περιοχή, πιο έξω η μπάλα. Ο Φινίρης έξω, το σούτ από τον Φινίρη στο 64. Φιάκας. Πιο πίσω η μπάλα στον Γαβριλίδη, προσπαθεί η Ομονία να βρει χώρους. Στο 74, Παύλου για τον Ανδρέου. Το 1-0 παραμένει για τον Ύψον. Ανδρέου στο ανέβασμα. Κάθεται η πάσα Βασιλείου. Το γύρισμα έξω από τον Βασιλείου. Το τελείωμα είναι corner στο 74. Με τον Παύλου, με τον Αλαμπέρτη στην εκτέλεση με πάσα. Πιο πίσω. Αμιλά η πάσα από δεξιά. Αλαμπέρτη στο γύρισμα. Ευκαιρία πάνω στη γραμμή και έδιωξαν οι αμυντικοί. Σωτηρίου επιμένει η Ομόνια, το σούτ του Σωτηρίου μπλοκάρει ο Θεοδωράκης στο 75. Και πάλι ο Φιάκας στον Ανδρέου. Παλιά δεξιά στον Σαθά. Κατεβάζει ο Σαθάς όρια και πάει να φύγει από δεξιά. Σαθάς η κίνηση, το γύρισμα χαμηλά. Ευκαιρία το τακουνάκι. Ο Φιάκας δεν την πρόλαβε το σούτ. Γίνεται οι κόντρες. Απομακρύνεται η μπάλα. Να δούμε. Παλιά που γίνεται στην περιοχή μας. Το γύρισμα 2-0. 2-0 ο Ύψωνας καθαρίζει το παιχνίδι, κλειδώνει την νίκη. Παλιά που γίνεται. Φαλιά, ο Κβάσουκ. Από δεξιά τώρα ο Καρασάουξ, πάσα στην πλάτη για τον Κβάσουκ. Ο Στρέζος θα αποκρούσει και θα μπλοκάρει την μπάλα και θα πετάξει στον Φιάκα. Φιάκας. Παλιά απέναντι στον Σαθά, έκοψε ο Πάγκοφ, έχει ο Σωτηρίου από αριστερά. Σαθάς. Βασιλείου, το σούτ έξω.